Τον πατέρα Γεώργιο Κωνσταντίνου, εκπρόσωπο τύπου του Ιερού Συνδέσμου Κληρικών Ελλάδος, να τον καλημερίσουμε και να συζητήσουμε το θέμα με το νομοσχέδιο με τα ομόφυλα ζευγάρια. Πατέρα Γεώργιο, καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, Γέροντα. Να ρωτήσω το εξής καταρχήν. Υπάρχει στην επικαιρότητα, πέραν τη συζήτηση στη Βουλή, η αποστροφή του Σεβασμιωτάτου Πειραιός, ο οποίος λέει οι βουλευτές μην έρχονται στην Εκκλησία. Είναι εξόριστη ουσιαστικά την Εκκλησία. Τη συμμερίζεστε την άποψή σας αυτή? Ναι, αλλά περιμένετε τώρα να σχολιάσω έναν Μητροπολίτη της Εκκλησίας ή οποιονδήποτε? Περιμένω, θα σας πω γιατί το περιμένω. Δεν είμαι σχολιαστής. Όχι, όχι, δεν είναι θέμα αυτό. Δεν λέει μία θεολογική άποψη στην οποία δεν θα σας πω να πείτε την άποψή σας. Λέει ότι εγώ, που θα ψηφίζω το νομοσχέδιο αύριο, δεν είμαι δεκτός στην Εκκλησία. Αν έρθει στην Εκκλησία σας αύριο το πρωί ο βουλευτής Κολοκυθάς, ο οποίος έχει ψηφίσει το νομοσχέδιο, ή ο βουλευτής Αναγνωστάκης, εσείς δεν τον δέχεστε? Εγώ δεν έχω τέτοιο πρόβλημα προσωπικά. Έτσι. Και εδώ που είμαι, στο συγκεκριμένο χώρο που είμαι, δεν υφίσταται τέτοιο πρόβλημα. Οπότε δεν έχω κάτι κατά αναλογία να δω και να σας πω εμπροκειμένου. Εγώ δεν στέκομαι σε αυτά τα πράγματα, στον τρόπο που μιλάει ο καθένας, γιατί τότε θα πάρω και για να κάνω ισοζύγιο ακρότητες από εδώ και από εκεί. Αν να καθίσουμε να σχολιάσουμε αυτά τα πράγματα, τότε θα πάρουμε πολλά. Θα πάρουμε βανδαλισμού σε ναούς, θα πάρουμε κουβέντες. Εννοείται, μα είναι απολύτως καταδικαστέο αυτό το πράγμα. Θα αφήσουμε, απλά θα αυτοί οι οποίοι κάνουν τους βανδαλισμούς στο ναό είναι καταδικαστέοι και από αυτούς που ψηφίζουν το νομοσχέδιο και από αυτούς που δεν το ψηφίζουν το νομοσχέδιο. Ενώ εν προκειμένου έχει ένα θεσμικό παράγοντα, το λέω με πολύ μεγάλο σεβασμό αυτό, ο οποίος λέει ότι ένα κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας δεν είναι δεκτός στην Εκκλησία. Μου ακούγεται βαρύ εμένα, να σου πω την αλήθεια. Θα σας πάω λίγο διαφορετικά. Βεβαίως. Κάποιος για να ελέγξει κάποιον άλλον και δημόσια, πρέπει ο ίδιος να έχει αγιότητα βίου. Δηλαδή, πολλοί αναφέρονται στον Άγιο Αμβρόσιο Μεδιολάνων, ο οποίος εμπόδισε τον αυτοκράτορα Θεοδόσιο να μπει στον ναό επειδή έκανε αυτό που έκανε στη Θεσσαλονίκη κτλ. Ναι, αλλά ποιος ήταν ο Άγιος Αμβρόσιο Μεδιολάνων και ποιος από εμάς μπορεί να έχει την αλαζονία να συγκριθεί μαζί του στην αγιότητα? Ή τον Ιωάννη τον Πρόδρομο που έλεγξε τον Ηρώδη. Ποιος από εμάς μπορεί να σταθεί στα νύχια του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου? Δηλαδή να μην τρελαθούμε κιόλας. Άρα ο ελεκτικός λόγος για να υπάρχει σε κάποιον πρέπει να είναι η προσωποποίηση της αγιότητας και της καθαρότητας βίου. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι ακρότητα. Όχι πάντα, Γέροντα. Δηλαδή δεν είναι κριτήριο να είσαι άγιος. Διαφήμιση εκκλησίας είναι αυτός ο άνθρωπος. Δεν είναι σωστό αυτό που λέτε, αλλά καμιά φορά, ας πούμε, δηλαδή δεν είναι προϋπόθεση της τελειότητας και της αγιοσύνης η κρίση. Καταλάβατε? Φυσικά. Εγώ φυσικά, έτσι το αντιλαμβάνομαι. Δηλαδή μπορεί και ένας αμαρτωλός να κρίνει κάποιον. Μας απαγορεύει την κρίση. Γιατί δεν είναι πράξη αγάπης η κρίση. Δηλαδή λέει μην κρίνετε για να μην κρυθείτε. Είναι σαφές. Αυτός είναι ευαγγελικός λόγος. Τα άλλα που λέμε είναι δικά μας. Κοιτάξτε, η Εκκλησία η Ορθόδοξη Ελληνική, επειδή δεν είναι παπική, ούτε καν συνοδική, και ούτε καν επισκοπική, ο καθένας βγαίνει και λέει ό,τι θέλει. Και απέναντι, ενώ μέλος της Εκκλησίας, και απέναντι σε αυτό το πράγμα, δεν υπάρχει καμία ουσιαστική απάντηση. Λέω εγώ, συγγνώμη, εγώ δεν είμαι τίποτα στην Εκκλησία, αλλά θέλω να πω ότι δεν υπάρχει ένας τρόπος για να μαζευτούν όλα αυτά. Κατά συνέπεια, το μόνο κριτήριο είναι η πίστη του καθενός. Κοιτάξτε, μέσα στην Ελλάδα που ζούμε, ο καθένας λέει ό,τι θέλει. Άρα λοιπόν και τα μέλη της Εκκλησίας που μιλούν είναι μέλη αυτής της κοινωνίας της συγκεκριμένης. Μάλιστα. Η ελευθερία του λόγου δεν νομίζω ότι είναι κακό πράγμα και σε αυτό βασίζεται είναι και η πεμπτουσία της δημοκρατίας. Έτσι. Και στο τέλος, όσον αφορά τη δημοκρατία, υπερισχύει η ψήφος των περισσότερων. Και όλοι υποτάσσονται σε αυτό γιατί είναι ένας κανόνας. Σωστό. Γιατί αλλιώς χωρίς κανόνες η ζωή... Προηγουμένως παρακολουθούσαμε πολύ προσοχή αυτά που λέγατε για τα ατυχήματα και τους κανόνες που πρέπει να υπάρχουν. Ναι, ναι. Οι κανόνες δεν αρέσουν σε μερικούς που τους παραβαίνουν. Αλλά αν δεν υπήρχαν, θα είχαμε διαρκώς ατυχήματα και αιματοχυσία. Είδατε μέσα σε 4 μέρες του Φεβρουαρίου
τι λογαριασμό βγάζουν οι έλεγχοι της τροχέας. Και προσωπικά το λέω και με αυτοκριτική, πατέρα Γεώργια. Γιατί φυσικά, όλοι την έχουμε κάνει τη βλακεία στον δρόμο. Βέβαια. Εγώ γιατί, τουλάχιστον ποιος... να μιλήσω για τον εαυτό μου. Ναι. Όχι, όλοι την έχουμε κάνει. Δεν το λέω. Όλοι, κοιτάξτε, όταν χτυπάει το κινητό στο τηλέφωνο, είναι σπειρασμός. Όταν χτυπάει μες στο αυτοκίνητο. Ναι, κλείστε ναι. το. Κλείστε το να σώσουμε καμία ζωή. Να βάλουμε όλοι μας που μιλάμε. Και μας αρέσει στην Ελλάδα να κρίνουμε τα πράγματα και τους πάντες, να βάλουμε μια αυτοκριτική, μια αυτογνωσία, ένα σεβασμό σε κανόνες προσωπικά, να είμαστε αυστηροί στους εαυτούς μας σε όλα τα θέματα και μετά να ανοίξουμε, να σηκώσουμε τα μάτια μας, να κοιτάξουμε κάποια. Βλέπετε, όταν ο Χριστός δέχεται το πείραγμα από τους Φαρισαίους, τους υποκριτές, τους Ελεϊνούς, για το να λιθοβολήσουν τη Μιχαλίδα, εκείνος είναι σκυφτός στη γη και κοιτάζει. Όταν φεύγουν όλοι που την κατέκριναν, τότε την κοιτάζει κατά πρόσωπο και την ελευθερώνει. Άμεσο το καλό και μην αμαρτάνεις πια. Ούτε εγώ σε κατακρίνω. Είναι τόσο όμορφη η πίστη μας. Μη στεκόμαστε λοιπόν σε παραδείγματα του 2024. Εγώ έχω να φέρω από το Ευαγγέλιο πολλά και εκεί θα μείνω. Σωστά. Πατέρα Γεώργιε, να σας ρωτήσω τώρα κάτι σχετικά και με την κουβέντα που θέλουμε. Ναι, ναι. Όλοι ναι. συζητάμε για μια οικογένεια, για μια διάλυση οικογένειας, για τη σύγχυση, που εγώ τα αποδέχομαι αυτά, ότι θα υπάρχει σύγχυση ρόλων κτλ. Αλλά όμως, το πιο σημαντικό δεν λέμε. Υπάρχει σήμερα οικογένεια την οποία ισχυριζόμαστε εμείς ότι θα διαλυθεί. Διότι οι εικόνες που υπάρχουν τον τελευταίο καιρό είναι ότι η οικογένεια έχει ήδη χάσει τον πραγματικό της χαρακτήρα. Αυτό το πράγμα είναι μια μερική διαπίστωση από πολλά πράγματα αρνητικά που συμβαίνουν. Αλλά και αυτό γεννά την απορία. Κάτι το οποίο το προηγούμενο χρονικό διάστημα κατηγορήθηκε η οικογένεια ως παροχημένη, ο γάμος ως αστικό κατάλοιπο, να διεκδικείται σαν δικαίωμα από κάποιους που λένε ότι αυτό είναι προοδευτικό. Και αυτό εμένα με εκπλήσει. Πραγματικά. Εμείς πιστεύουμε στην οικογένεια, πιστεύουμε στον γάμο με την ιερότητα που έχει και δεν το θεωρούμε ούτε αστικό κατάλοιπο, ούτε παροχημένη, ούτε σκλαβιά, ούτε δεσμά και γι' αυτό το υπηρετούμε. Τώρα κάποιοι θέλουν να μπουν σε αυτά τα δεσμά, να μπουν σε αυτή τη σκλαβιά, να πάρουν αυτούς τους ρόλους στους οποίους πρώτα τους κατηγορούσαν. Η παρατήρηση περί συντηρητισμού θεωρητικά επ' αυτού είναι σωστή. Απλά θέλω να θυμίσω κάτι. Είναι σωστή όπως το λέτε. Πράγματι θεωρείται παροχημένη έννοια ο γάμος. Τα προηγούμενα χρόνια. Θέλω να θυμίσω ότι μεσολάβησα η κρίση που είχαμε στην Ελλάδα, που ήταν κρίση θεσμών, κρίση οικονομική, κρίση όλα τα επίπεδα, όπου ο μόνος συνεκτικός δεσμός, κατά τη γνώμη μου, πατέρα Γεώργια, συνεκτικός δεσμός που κράτησε τη δομή της κοινωνίας ήταν η οικογένειας. Νομίζω λοιπόν ότι αυτό είναι last year, να το πω και εγώ έτσι. Αυτό λέω εγώ, ότι σε αυτό το πράγμα που η Εκκλησία έχει το ενδιαφέρον της και είναι και νόμιμο να το έχει. Προσέξτε, άλλο το κανονικό, άλλο το νόμιμο. Το νόμιμο είναι ότι συντεταγμένα έχει ενδιαφέρον για το γάμο και την οικογένεια. Ο καταστατικός χάρτης της Εκκλησίας που υπαγορεύει τη συμπόρευση σε αυτό το θέμα με το κράτος είναι νόμος της πολιτείας. Η Εκκλησία δεν νομοθετεί. Το κράτος τον έχει νομοθετήσει και έχει βάλει μέσα ότι υπάρχουν θέματα κοινού ενδιαφέροντος τα οποία συμπορεύονται στο ενδιαφέρον και στην συνεργασία για να επιλύονται τα προβλήματα. Η Εκκλησία δεν ήρθε ξαφνικά να πει στο κράτος, ξέρεις, εγώ θα ασχοληθώ με αυτό ενώ δεν μου επιτρέπεται να το κάνω. Ναι, πατέρα Γεωργία. Θεωρεί αυτονόητο ότι ασχολείται με αυτά τα θέματα και ότι ο θεσμός της οικογένειας, ο θεσμός της οικογένειας και του γάμου δεν θα υπηρετηθεί με αυτό που γίνεται. Τα δικαιώματα, προσέξτε, είναι άλλο πράγμα. Η συμβίωση των ανθρώπων είναι άλλο πράγμα. Τα οποία υπηρετούνται κάλλιστα με την επέκταση του Συμφώνου Συμβιώσεως. Αλλά όλο αυτό το θέμα, να πάμε στον γάμο και μετά να ανοίξουμε ένα κεφάλαιο άλλο για την τεκνοθεσία, όλο αυτό το πράγμα είναι αλυσιτελές. Δεν θα ωφελήσει σε τίποτα. Είναι ένας δικαιωματισμός που πραγματικά δεν θα ωφελήσει τίποτα. Άλλο πράγμα ότι όλοι οι άνθρωποι έχουν δικαιώματα, άλλο πράγμα ότι πρέπει να υπάρχει ισότητα ανάμεσα στους ανθρώπους. Αυτό το υπηρετεί η Εκκλησία. Αλλά αυτό το συγκεκριμένο να διεκδικείς κάτι το οποίο και πρώτα και ακόμα υπάρχουν, γιατί η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα δεν είναι μια ενιαία κοινότητα. Υπάρχουν δεν μπορεί να την ισοπεδώνεις. Δεν μπορεί δηλαδή να μιλάς για τους ανθρώπους ισοπεδωτικά. Υπάρχουν διάφοροι άνθρωποι. Λοιπόν, υπάρχουν και οι ακραίοι και εκεί, οι οποίοι βλέπετε πώς μιλούν για το γάμο, για την οικογένεια, για την πατρίδα. Κύριε Κωνσταντινού, πατέρα Γεωργία, συγγνώμη. Την προηγούμενη φορά που είχαμε μιλήσει,
Μας είχατε πει ότι εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε συλλαλητήρια. Αν να κάνω συλλαλητήριο, θα κάνω μόνο για την ακρίβεια, μας είχατε πει. Τώρα, σε αυτή τη φάση, και εμείς είπαμε μπράβο και ακούσαμε και κάτι τέτοιο. Από την άλλη, ακούσαμε προχθές. Δεν θέλω να σχολιάσετε τα λόγια του Μητροπολίτη Μεσογείας. Όχι, δεν με ενδιαφέρει αυτό. Ναι. Είπε για να κάνετε ειρηνικές διαμαρτυρίες. Αυτό εσείς το σχεδιάζετε, το βλέπετε, το ακούτε. Η ειρηνική διαμαρτυρία της Εκκλησίας, ναι, το όπλο της Εκκλησίας είναι η προσευχή. Αυτό το κάνει πάντα. Ναι, αυτό εντάξει, το να εντείνει, ναι, την το ναι, να εντείνει την προσευχή της και να παρακαλεί τον Θεό για αυτό δεν είναι κακό, είναι καλό. Σαν ιερέας και σαν ποιμένας, δέχομαι το αίτημα πολλών ανθρώπων να προσευχηθώ για διάφορα πράγματα. Αν καταργηθεί και η προσευχή σαν μέσο ειρηνικό... Όχι. Δεν το κατάλαβα ως προσευχή. Όχι, εγώ, προσευχή. Όχι συλλαλητήρια με τη μορφή που τα ξέραμε. Δηλαδή, ναι, ναι, με λάβαρα και επαναστάσεις. Αλλά εγώ να... δεν θα ήθελα να ανακατευτώ και να διαπομπευθώ με ανθρώπους ακραίους, οι οποίοι δεν εστερνίζονται αυτό που λέει η Εκκλησία, αλλά θέλουν μόνο να κάνουν τη δική τους ατζέντα. Και δεν εννοώ τον Μητροπολίτη Μεσογείας, όχι, φυσικά. Όχι, εννοώ ανθρώπους ακραίους που λένε ότι ασπάζονται την πίστη της Εκκλησίας, αλλά όταν τους ακούσετε, πόρο απέχουν αυτά που επαγγέλλονται από το Ευαγγέλιο της Αγάπης. Πάντως, εγώ καταλαβαίνω, είστε μακριά από πιο ακραίες φωνές και στην Εκκλησία και στην κοινωνία. Υπάρχουν άνθρωποι που αυτό τον καιρό θέλουν να εκμεταλλευτούν την πάγια θέση της Εκκλησίας, τη διδασκαλία αιώνων, για την προσωπική τους πολιτική ατζέντα. Ένθεν και ένθεν. Συγνώμη. Η Εκκλησία ούτε πολιτεύεται, ούτε συμπολιτεύεται, ούτε αντιπολιτεύεται. Πολιτεύεται εν Χριστώ. Αυτό πρέπει να το μήνυμα να πηγαίνει παντού. Θα ήμουν περιχαρής αν αυτό ήταν η θέση όλων μας απέναντι σε αυτούς που έρχονται να μας εκμεταλλευτούν και να διεμβολήσουν τον χώρο για οποιαδήποτε σταυροδοσία τον καιρό των εκλογών, είτε είναι ακραίοι, είτε είναι μεσαίοι κτλ. Στην Εκκλησία είναι το τελευταίο καταφύγιο ισότητας. Ξέρετε κάτι, όποιος έρχεται στην Εκκλησία τον αναγνωρίζει η Εκκλησία με το μικρό του όνομα. Κανείς δεν στάθηκε στην είσοδο της Εκκλησίας να πει τι είσαι εσύ, το βαλάντιό σου, ποιο είναι η θέση σου, ποιος είστε κύριε, περάστε. Όλοι περνούν, ανάβουν το κερί τους, προσκυνούν, παίρνουν μια θέση που τους ανήκει δικαιωματικά γιατί είναι βαπτισμένοι χριστιανοί ορθόδοξοι. Την ιδανική της μορφή. Και από εκεί και πέρα ζητούν. Την ιδανική της μορφή. Συγγνώμη, εγώ που το βιώνω σαν ποιμένας ενός ναού, δεν έχουμε βάλει κανένα στην είσοδο. Εντάξει, προφανώς. Αλλά τώρα απέναντι στην εξουσία, όπως ξέρετε πολύ καλά κι εσείς, η Εκκλησία, ναι, τα έχει παραδώσει όλα απέναντι στην εξουσία. Στην εκάστοτε εξουσία. Δεν αναφέρομαι στα κόμματα, στην εξουσία αναφέρομαι. Κοιτάξτε, και γι' αυτό πολλές φορές δέχεται αυτή την κριτική, ότι μερικές φορές γίνεται αυτό το λάθος να συμπολιτεύεται ή να αντιπολιτεύεται. Όχι. Ναι. Η Εκκλησία πολιτεύεται εν Χριστώ. Πατέρα Γεωργία, να ρωτήσω, αν έρθει ένα παιδί ομόφυλο ζευγαριού αύριο στην Εκκλησιά σας, σε πού ιερουργείτε, Εγώ είμαι στοιχείο. Είμαι στην Καλλιμασιά της Χίου. Α, ωραίο νησί. Λοιπόν, θα δεχτείτε να το βαπτίσετε? Κοιτάξτε, επειδή αυτό το θέμα έχει συζητηθεί αρκετά, εγώ θα σας πω κάτι πολύ απλό. Η ιεραρχία της Εκκλησίας της Ελλάδος αποφασίζει σε αυτό το θέμα και όποια είναι η απόφασή της ύστερα από σκέψη και προσευχή θα τη δεχθούν όλοι οι ιερείς, όπως διαβάσαμε την εγκύκλειος της Εκκλησίας μας όλοι, χωρίς κανένα σχόλιο. Όποιος έκανε και επιπλέον σχόλιο, αυτό το πράγμα ήταν περίτων και πολλές φορές αποβαίνει εκ του πονηρού. Τι να προσθέσει κανείς και τι να αφαιρέσει σε ένα κείμενο εγκυκλίου, θα ακολουθήσουμε κι εμείς. Ναι, τα λέτε πολύ ωραία, πατέρα Γιώργη. Αλλά αν ο Χίου, κοιτάξτε λίγο, εάν η Σύνοδος πάρει μια γενική θέση και ο Χίου είναι ενάντια σε αυτή τη θέση... Δεν μπορεί να υπάρξει αυτό στην Εκκλησία. Υπάρχει αυτό που λέμε η συνοδικότητα, που είναι δημοκρατικό και ακόμα και να έχει μια διαφορετική γνώμη, υποτασσόμαστε όλοι στη συνοδικότητα. Ναι, δηλαδή, το δημοκρατικό συγκεντρωτισμό, έτσι, δηλαδή. Στο δημοκρατικό συγκεντρωτισμό. Ο καθένας, κοιτάξτε, στην Ελλάδα είμαστε νονοί. Δίνουμε διάφορες ονόματα. Βαφτίζουμε τις λέξεις, τις εκφράσεις. Καλά κάνουμε, βέβαια. Είμαστε μια ιδιαιτερότητα μέσα στο πάνελ των λαών. Αλλά λοιπόν, εγώ πιστεύω στη συνοδικότητα. Ναι. Και είναι καταφύγιο ελπίδας κι αυτή. Έχετε δίκιο, πατέρα. Απλώς το ανέφερα εγώ, γιατί υπάρχει και η ίδια... Συγγνώμη, το ανέφερα αυτό, γιατί υπάρχει και ακριβώς η ίδια κατάσταση στα κόμματα και λέγεται δημοκρατικός συγκεντρωτισμός, κυρίως της αριστεράς. Ναι. Καταλάβατε. Όπου δηλαδή κάποιος, παρά το ότι διαφωνεί, υποτάσσεται στην πλειοψηφία.
Και στην κοινωνία σημαίνει αυτό. Ε? Η γνώμη των πλειώνων πάντα ίσχυε και είναι καλό αυτό, γιατί μάλιστα είναι και η πεπτουσία της δημοκρατίας. Τώρα λοιπόν, θα σας πω εγώ άλλο. Πατέρα Γεώργιε, αυτό και να κλείσουμε. Βλέπετε σε αυτή τη φάση, γιατί το είπατε ακροθυγώς πριν, ότι κόμματα πάνε να εκμεταλλευτούν αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή κόμματα, συγκεκριμένα κόμματα, και να πατήσουν πάνω στην Εκκλησία και να κερδίσουν ψηφοφόρους. Κοιτάξτε, αυτή τη δουλειά των πολιτικών, εμάς η δουλειά μας είναι διαφορετική. Εκτιμούμε τους ανθρώπους που έχουν την διάθεση, λόγω της πίστης τους, της συνείδησής τους, να εκφράσουν την άποψή τους, αλλά σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει αυτό το πράγμα ότι αποκλείονται όλοι οι άλλοι άνθρωποι και εκεί θα στρέψει η προσοχή της Εκκλησίας. Η προσοχή της Εκκλησίας είναι σε όλους τους ανθρώπους. Προσέξτε, κανένας γιατρός που είναι επιστήμονας, είναι άνθρωπος, είναι χωικός, δεν τολμάει ποτέ να πει ότι ξέρεις, εγώ αυτούς θα κοιτάξω, τους άλλους θα πάνε να πάμε να πεθάνουν, δεν πειράζει. Όχι, για όνομα του Θεού. Οι ποιμένες, οι ιερείς, ως πατέρες και αδελφοί σας, στέκονται και κοιτάζουν όλους τους ανθρώπους. Κάποιος άνθρωπος διαβεί την πόρτα της Εκκλησίας, είναι δεκτός με την έννοια ότι κάτι έχει για να τη διαβεί την πόρτα. Δεν πάει κανείς στην Εκκλησία για να περάσει καλά, έτσι. Πολύ καθαρό, πολύ καθαρά τα λέτε. Στην Εκκλησία δεν πάει κανείς για να κάνει αναψυχή, πάει γιατί κάτι τον κινεί να πάει. Για την ψυχή του πάει. Όχι για αναψυχή, για την ψυχή του. Λοιπόν, εγώ αυτό που θα έρθει προς τα μένα θα τον πετάξω έξω από πού αυτό, από την ιδιοκτησία μου. Συγγνώμη, η Εκκλησία είναι ιδιοκτησία του Κυρίου μας. Πρέπει να σας βγάζουμε μια φορά τη βδομάδα να σας ακούνε και άλλοι ιεράρχες, ξέρετε, καμιά φορά, πατέρα Γεώργιο. Εγώ είμαι οικονόμος των μυστηρίων, δηλαδή διαχειριστής, κάτι που δεν είναι δικό μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, πατέρα Γεώργιο. Και οι εξουσιαστές και οι άρχοντες μας να καταλάβουν τη θέση που τους δόθηκε από το λαό. Γι' αυτό λέγεται πρωθυπουργός. Τι απ' υπουργός, υπηρέτης. Άρα ο πρώτος υπηρέτης του λαού είναι ο πρωθυπουργός. Πατέρα Γεώργιε. Και μην πείτε και αυτό είναι ιδανικό, γιατί ναι, είναι ιδανικό και δεν συμβαίνει απλά. Σωστό. Λοιπόν, ο πατήρ Γεώργιος Κωνσταντίνου, πρόεδρο, εκπρόσωπος της Ιεράς Ιερού Συνδέσμου Κληρικών Ελλάδος. Να κάνουμε τακτικές συζητήσεις. Ναι. Να σας ακούνε και κάποιοι άλλοι, θέλω εγώ. Τέλος πάντων. Εντάξει, για το άλλο πρόσωπο της Εκκλησίας. Για άλλους ανθρώπους, κανένα δεν θα κάνω μάθημα. Έτσι, όχι, δεν το λέω. Είναι για μας. Παιδευτικά είναι αυτά. Λοιπόν, εμείς να μαθαίνουμε, πατέρα Γεώργιε. Ευχαριστούμε, πατέρα Γεώργιε.